Θα πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να συνομιλήσουμε με τον υποψήφιο δήμαρχο Καλαμάτας, Παναγιώτη Χιλά. Κύριε Χιλά, καλησπέρα. Κύριε Τζιμπέλ, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές σας. Κύριε Χιλά, τελική ευθεία για τις εκλογές της Κυριακής. Λίγες ημέρες έχουν απομείνει. Είστε καθημερινά σε περιοδίες, μιλάτε με αρκετό κόσμο. Ποια είναι τα μηνύματα, να μας πείτε λίγο, που παίρνετε από τους πολίτες? Τα μηνύματα είναι μηνύματα αισιοδοξίας. Ο κόσμος μας αγκαλιάζει, μας υποδέχεται. Έχει ακούσει το πρόγραμμά μας, έχει διαβάσει το πρόγραμμά μας, έχει διαβάσει τις θέσεις μας για τις ανεκπλήρωτες υποσχέσεις της υφιστάμενης Δημοτικής Αρχής. Βλέπει πλέον σε εμάς την ελπίδα, μας δέχεται, μας αποδέχεται και μας εκφράζει ανοιχτά πλέον τη στήριξή του. Κύριε Χιλά, ξεκάθαρα τώρα, επειδή είμαστε στην τελική ευθεία, λίγες ημέρες πριν τις κάλπες, γιατί κάποιος να σας ψηφίσει? Ποιο είναι το όραμά σας για το Δήμο Καλαμάτας? Το όραμά μας για το Δήμο Καλαμάτας είναι να υπάρξει διαφάνεια στις δημόσιες συμβάσεις, να υπάρξει αξιοκρατία στην αξιολόγηση του ανθρώπινου δυναμικού, του υφιστάμενου ανθρώπινου δυναμικού, καθώς και αξιοκρατία στις νέες προσλήψεις βάσει του νέου νομοσχεδίου. Όραμά μας είναι να λειτουργούμε με σύγχρονους όρους και να φύγουμε από αυτό το παλαιοκομματικό σύστημα που λιμένεται το Δήμο Καλαμάτας και την περιφέρεια τόσα χρόνια. Πρέπει να διοικηθεί ο Δήμος και η περιφέρεια με σύγχρονους όρους. Μάλιστα. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο ποια πιστεύετε τώρα ότι είναι τα προβλήματα του Δήμου και θα τα διορθώσετε άμεσα. Ναι. Τα προβλήματα τα έχουμε καταγράψει. Εδώ θα πούμε τις βασικές 16 ανεπάρκειες. Έχει διανεμηθεί αυτό σε όλους τους πολίτες του Δήμου Καλαμάτας, οι 16 βασικές ανεπάρκειες της υφιστάμενης Δημοτικής Αρχής. Όλοι το έχουν λάβει, μπορούν να το λάβουν επίσης στο περίπτερό μας. Ενδεικτικά να σας πω, είναι η πολεοδόμηση και αστική ορδόμηση, κανένας πολεοδομικός σχεδιασμός, όπως για παράδειγμα η Βέργα, η Μαντίνια, η Κηπούπολη, το Ασπρόχωμα, δεν προχώρησε και δεν ολοκληρώθηκε την τετραετία που μας πέρασε από την υφιστάμενη Δημοτική Αρχή. Επίσης, η ανάπλαση του παραλιακού μετώπου. Κανένας δεν άγγιξε το παραλιακό μέτωπο. Τη διάνοιξη της Κρήτης, τη διάνοιξη των καθέτων οδών προς την οδό Ναβαρίνου. Δεν άγγιξε κανένας τίποτα. Το τρίτον, η αντιπλημμυρική θωράκιση του Δήμου Καλαμάτας. Είδαμε ότι προσπάθησαν ορισμένοι να επιβάλλουν τη μελέτη του Μορέα. Ωστόσο, η Δημοκρατία απάντησε και απορρίφθηκε από το Δημοτικό Συμβούλιο Καλαμάτας και από το Περιφερειακό Συμβούλιο Πελοποννήσου για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Γιατί δεν λυνόταν το πρόβλημα με το να ανοίξει στην καρδιά της πόλης ο Νέδοντας, δεν λυνόταν το πρόβλημα της θωράκισης της πόλης. Το πρόβλημα λύνεται, όπως ακριβώς τοποθετείται βάσει της μελέτης του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου των 150 σελίδων. Επίσης, βλέπουμε μια πολύ χαμηλή απορρόφηση στα ευρωπαϊκά κονδύλια ύψους 30,16 δις που αναλογούν στη χώρα μας. Βλέπουμε ότι από το Ταμείο Ανάκαμψης, το πρόγραμμα LIFE και το Ταμείο Πράσινης Ανάπτυξης δεν έχει απορροφηθεί παρά μόλις 17% λογιστικά και 4% πραγματική απορρόφηση στα έργα. Βλέπουμε ότι ο νέος αγωγός ίδρευσης Φι800, καθώς και οι δεξαμενές στο πείδημα και οι δεξαμενές υδροδότησης υδροστατικής πίεσης δεν έχουν υλοποιηθεί. Βλέπουμε ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με τη στάθμευση και δεν υπάρχει υλοποίηση κυκλοφοριακής μελέτης. Βλέπουμε ότι δεν αξιοποιήθηκαν τα 49 στρέμματα στη δυτική παραλία ώστε να εκχωρηθούν στο Δήμο και να υπάρξει εκεί, ενώ υφίσταται σχεδιασμός για τουριστική ανάπτυξη. Βλέπουμε ότι δεν στεγάστηκαν οι παραγωγοί στη λαϊκή αγορά Καλαμάτας ώστε να είναι προστατευμένοι από τις καιρικές συνθήκες. Βλέπουμε ότι δεν ολοκληρώθηκε το ανοιχτό θέατρο Καλαμάτας, το οποίο βρίσκεται σε δικογραφία. Βλέπουμε ότι δεν έχουμε νέες αθλητικές εγκαταστάσεις στο Δήμο μας. Βλέπουμε ότι η τουριστική προβολή ανατίθεται 150.000 ευρώ σε ένα σωματείο του Πασόκ και αναμένουν οι επιχειρηματίες εστίασης και τουρισμού να δουν ανάπτυξη. Πώς θα δείτε ανάπτυξη? Πώς θα δείτε ανάπτυξη? Βλέπουμε το περιβαλλοντικό πάρκο του Νέδοντα να έχει γίνει, να διαβάσω, Άνοιξη 2019, στο χώρο βόρεια μετά την κατασκευή του ανοιχτού θεάτρου, το οποίο δεν κατασκευάστηκε. Θα δημιουργηθεί ένα μεγάλο περιβαλλοντικό πάρκο που θα ενοποιεί πολιτιστικούς και αθλητικούς χώρους και θα περιλαμβάνει διαδρομές περιπάτου, ποδηλάτου, σκέιτ πάρκ και χώρους αναψυχής. Θανάσης Βασιλόπουλος, Άνοιξη 2019. Είδατε εσείς πάρκο? Κανένας δεν είδε πάρκο. Επίσης, η διάνοιξη του δρόμου Άνω Κάτω Βέργα. Έργο συμβασιοποιημένο με 2 εργολαβίες, πήγε στις καλένδες. Οι βεριώτες δεν θα απαντήσουν σε αυτό? Είναι ικανοποιημένοι? Επίσης, ο βιολογικός καθαρισμός Καλαμάτας. Ξέρουμε τι γίνεται εκεί. Είναι σε δικογραφία. Ό,τι έπρεπε να κάνει η αντιπολίτευση σε επίπεδο θεσμικό και νομικό έχει γίνει. Η εισαγγελία γνωρίζει, εγγράφος. Επίσης, ο σκουπιδότοπος Μαλαθόλακας. Επίσης, η εγκατάλειψη των κοινοτήτων. Η ασφάλεια. Τα έχουμε πει, τα έχουμε ξαναπεί. Αυτές είναι οι ανεπάρκειες. Όλοι γνωρίζουν. Όποιος είναι ψηφοφόρος του Βασιλόπουλου είναι είτε βολεμένος είτε θέλει να βολευτεί. Αυτή είναι η αλήθεια. Και όποιος διαφωνεί, σήμερα είναι 5η, 5 Οκτωβρίου. Στις 9 η ώρα είχα καλέσει τους υποψήφιους μου υποψήφιους δημάρχους να βγουν σε διάλογο. Ποιος βγήκε? Κανένας. Αυτή είναι η αλήθεια. Και σε όποιον αρέσει. Μάλιστα.
Πάμε τώρα σε προσωπικό επίπεδο. Το πρώτο που θα κάνετε, κύριε Χιλά, αν εκλεγείτε, ποιο είναι να μας πείτε? Η κάθαρση. Κάθαρση στο δημόσιο τομέα. Κάθαρση για να έρθουμε σε σύγχρονους όρους στο σήμερα. Κάθαρση στις νέες προσλήψεις. Οικονομικό έλεγχο των στοιχείων της τετραετίας του κ. Βασιλόπουλου. Υπάρχει οικονομική ατασταλία. Όλα έχουν κατατεθεί εγγράφως στην εισαγγελία. Η εισαγγελία αδρανεί. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Εντάξει, είναι σοβαρά αυτά που λέτε πάντως και νομίζω ότι θα πρέπει να έχουμε απαντήσεις. Πάμε τώρα και λίγο στο ψηφοδέλτιό σας, κύριε Χιλά, καθώς διαπιστώνει κανείς ότι απαρτίζεται από μια πολυσυλλεκτική ομάδα όσον αφορά τις πολιτικές ταυτότητες και τις ιδεολογικές τοποθετήσεις των μελών του. Πιστεύετε ότι η δημιουργία έτσι ενός υπερκομματικού ψηφοδελτίου θα επιφέρει συσπήρωση στους ψηφοφόρους? Ναι. Πολύ ωραία ερώτηση. Θα επιφέρει συσπήρωση στην κοινή λογική. Ο ψηφοφόρος της Νέας Δημοκρατίας του Κυριάκου Μητσοτάκη έχει κάθε λόγο να ψηφίσει Νέα Δυναμική και Παναγιώτη Χιλά. Ο ψηφοφόρος του ΣΥΡΙΖΑ έχει κάθε λόγο να μην ψηφίσει ΠΑΣΟΚ, γιατί θα απορροφηθεί στις εθνικές εκλογές. Ο ένας θα απορροφήσει κάποιον άλλον. Ο ψηφοφόρος του Φιλελεύθερου Κέντρου έχει κάθε λόγο να ψηφίσει Νέα Δυναμική. Ο ψηφοφόρος του Πατριωτικού Χώρου του Κυριάκου του Βελόπουλου έχει κάθε λόγο να ψηφίσει Νέα Δυναμική. Κάθε σκεπτόμενος άνθρωπος, ο οποίος εστιάζει στο κοινό καλό, έχει κάθε λόγο να ψηφίσει Νέα Δυναμική. Μάλιστα, πάμε έτσι και κλείνοντας τη συζήτησή μας αυτή. Ποιο είναι το μήνυμά σας, κύριε Χιλά, προς τους ψηφοφόρους αυτή τη στιγμή? Γιατί λοιπόν την Κυριακή να ψηφίσουν Νέα Δυναμική και Παναγιώτη Χιλά? Ναι. Θα σας απαντήσω με ένα ρητό. 200 χρόνια πριν, ο Παπαφλέσσας δεν ρώτησε τον τότε πολιτικό προϊστάμενο Σαμαρά, Μαντά, Χρυσομάλη για το αν θα κάνει επανάσταση και αν θα ελευθερώσει την Καλαμάτα. Την ελευθέρωσε. Δεν ζήτησε την άδεια. Έτσι είναι και σήμερα. 8 Οκτωβρίου ψηφίζουμε Νέα Δυναμική, Χιλά Παναγιώτη για το Δήμο Καλαμάτας και Πέτρο Τατούλ για την περιφέρεια Πελοποννήσου. Αυτό είναι το μήνυμα. Μάλιστα. Κύριε Χιλά, να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη συζήτηση και να σας ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.